Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα κάνουμε το γλυκό περγαμόντο. Είναι το πιο αρωματικό γλυκό. Δεν θέλει να του προσθέσεις κανέναν άρωμα. Είναι υπέροχο γλυκό και εύκολο γλυκό. Μας το έχουν ζητήσει αρκετοί φίλοι και φίλες. Ναι, αλλά τώρα ήρθε η ώρα του. Ναι. Έχουμε αρκετά γλυκά, πάρα πολλά γλυκά και μαρμελάδες. Τώρα είναι η ώρα και για το περγαμόντο. Είναι πανεύκολο, αλλά ωραίο. Πάρα πολλά ωραίο. Φίλοι και φίλες, ο φίλος μας ο Άκης ο Κουπάρης μας έφερε λίγα περγαμόντο και θα φτιάξουμε το υπέροχο γλυκό του κουταλιού περγαμόντο. Αρχικά πρέπει να αφαιρέσουμε τη φλούδα τρίφοντας τα πάνω σε έναν τρίφτη και να τα κάνουμε έτσι όπως αυτά που βλέπετε εδώ. Μετά θα τα ξεφλουδίσουμε και θα δείτε τη συνέχεια. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε με το τρίψιμο. Είναι ένα από τα πιο αρωματικά γλυκά. Το τρίβεις τώρα και μυρίζει αθούς νεραντζάς. Είναι εξαιρετικό γλυκό. Το τρίμα αυτό θα το βάλω σε πετσέτα και θα αποξηράνω σπίτι και το βάζουμε σε βαζάκια και το χρησιμοποιούμε στα κέικ μας, σε κρέμες και όπου θέλουμε να βάλουμε ξύσμα εσπεριδοειδό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το αρωματικό ξύσμα. Ακριβώς, ναι. Τώρα να πάμε έτσι γύρω. Πάμε έτσι γύρω. Και σταυρωτά. Και σταυρωτά βασικά. Να το κόψω σταυρωτά, να γίνουν 4. Αν είναι πιο μικρά φίλες μου, μικρούτσικα, δεν έχω να με κανένα μικρό, να τα κάνετε 3. Άνα 120 μοίρες. Λεπτούθια, δεν είναι όπως το κυτρόμιλο. Αν έχει κάποια γλωστούαν από μέσα, νεύρο, βγάζουμε το, να είναι καθαρό για να το τυλίξουμε. Και πάει. Γαλάνα φρέσκα, να μην είναι μαραμένα, για να μπορείτε να τα τρίψετε. Είναι αρκετά όρημα τούτα. Εν όρημα, ναι. Τώρα ήβραμε. Ακριβώς επήρε ο Άκης τηλέφωνο και ρωτούσε πώς γίνεται το γλυκό. Αν είναι το ίδιο με το νεράτζι που δείχνουμε σε βίντεο. Περίπου είναι το ίδιο. Και του είπαμε αν έχεις περίσσεμα, φύλαξε μας μερικά. Να κάνουμε το βίντεο. Έτσι, να είναι καθαρό από μέσα και να τυλιχτεί. Παρόλο που το έκαμε σε 4 είναι μεγάλο τούτο, να. Ναι, τούτο είστε μεγάλο. Δεν πειράζει. Μα τα πιάσει που θα με φτιάχνει πιο καλά που το που κάτω. Ωραίο του. Μα να τρώεις να απολαμβάνεις, να μην είναι και τελειά μικρούτσικο. Έτσι για χορτασά. Όχι, είναι κεραστικό. Και μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και στα διάφορα κέικ σου. Και σε διάφορες κρέμες. Ναι. Κάθε φλούδα να είναι καθαρό από μέσα. Γυρίζω την έτσι καλά σφιχτά, για να μείνει τυλιχτό, να μην ανοίξεις. Και πιάνω μια οδοντογλυφίδα και το περνώ να πιάσει παντού. Έτσι να έρθει που τη μια μερικά και πάει και το άλλο. Σφιχτά, βάλω 2 δίπο. Πάνω σε κάθε οδοντογλυφίδα. Ναι, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω σε πιο μεγάλες οδοντογλυφίδες, αλλά δεν είναι τόσο βολικές μες στην κατσαρόλα. Ακριβώς, και προτιμώ τούτα τα 2-2. Κάποτε τα περνούσα με κλωστή. Ναι. Συνόν ήταν εύκολο να μετακινηθεί μες στην κατσαρόλα η κλωστή. Ναι. Την κλωστή που κάνετε για το σουσούκο. Ναι, ακριβώς. Ναι. Να δεις και τη φλούδα. Την οποία θα αποξηράνεις για αρωματικό. Ετρίψαμε το είδετε τη διαδικασία την προηγούμενη. Το έβαλα στις οδοντογλυφίδες. Εν τω μεταξύ τα έβαλα μέσα στη λεκανίτσα μου και τα έχωνε με κρύο νερό. Και θα αλλάξουμε το νερό 2-3 φορές πριν τα βάλουμε στη φωτιά. Τούτο είναι το πρώτο νερό. Όχι, δεύτερο νερό τούτο. Άρα τους άλλαξες το νερό μια φορά. Πόσο ώρα έμειναν μέσα στο νερό? 5-6 λεπτά. Μόνο 5-6 λεπτά και το άλλαξες. Άλλαξα. Αλλάζει χρώμα το νερό. Τώρα να το δείτε μπορεί να το ρίξω. Ήδη από τώρα έχει κυτρινήσει. Θα το αλλάξουμε 2-3 φορές και θα το βάλουμε στην κατσαρόλα μας για να αρχίσουμε το κανονικό ξυπίκρισμα. Φίλες μου, να τα βάλω μέσα στο σουρωτήρι μου. Απλώς για να δείτε πόσο άλλαξε το χρώμα του νερού. Ένα λεπτό να το δω καλά. Πράσινο κίτρινο. Ναι. Άρα αυτό είναι πικράδα. Πικράδα. Και που το τρίψιμο μπορεί να έχει και κολλημένο πάνω. Να μην εφύγει όλο το τρίμα. Ακριβώς. Και έτσι με το ξέπλυμα το φεύγουμε όλο. Τούτο φεύγει. Χωρίς το χρώμα του. Ναι. Και να βάλουμε ξανά νέο. Καλά νερό να μυρίσεις. Να το αφήσω άλλο 5-6 λεπτά. Χρειάζεται όμως τούτο. Και έτσι το βοηθούμε. Βλέπεις εδώ. Ναι. Έβγαλε. Άντε φίλες μου, η διαδικασία τώρα θα το βάλω στην κατσαρόλα μου. Αυτή τη μικρή κατσαρόλα. Επειδή είναι λίγη ποσότητα, έτσι να το ψήσουμε εδώ. Απλώς θα το ξυπικρίσουμε εδώ. Νεράκι να το χώνει, να το καλύπτει. Έχουμε περίπου 50 κομμάτια. Ήταν 10-11 περγαμόντο. Ναι.
Τώρα θα το περιμένουμε να κοχλάσει 2-3 λεπτά και θα το σβήσουμε. Αρχίζει να μετράω χρόνος από τώρα. Τώρα ακόμα λίγο περίμενε. Πάλι άλλαξε χρώμα το νερό. Βέβαια, αφού τώρα είναι η πρώτη φορά που βράζει. Ποια ώρα? Ναι, 3 λεπτουδάκια. Άρχισε ο έντονος βρασμός. Αναλόγως τρίβεται και εύκολα. Ναι, τρίβεται εύκολα. Έχει και μηχανές που τα τρίβουν. Μπορεί να κρυώσει και βάζουμε τους να τα φύγουμε μέχρι αύριο. Ναι, ένα απόγευμα τώρα. Ήταν και κάπως όρημα. Ήταν αρκετά όρημα. Είναι 14 του Φεβράρι σήμερα. Ακριβώς. Και μέσα στο Γενάρη γίνονται. Θα ζήσουμε τη φλόγα, έχουν περάσει τα 3 λεπτά. Έχουν περάσει 3 λεπτά. Σβήνομαι, φίλες μου. Θα τα αφήσω να κρυώσουν. Μέσα στο ζεστό νερό. Μέσα στο ζεστό νερό και αύριο θα δείτε τη συνέχεια. Να τα σκεπάσεις καθόλου? Μπορεί να κρυώσουν είναι να τα σκεπάσω. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, συνεχίζουμε με το γλυκάκι μας. Είμαστε την επόμενη μέρα. Το πρωί της Το πρωί. Θα αδειάσω το νερό. Βλέπεις, ναι. θα το ξεπλύνω. Θα το ξεπλύνουμε. Είναι εύκολη διαδικασία. Εδώ. Ναι. Έβγαλε πικράτα να αρκετή. Ακόμα βγάλει, δε. Ναι. Το ξεπλένω και με το νερό αρκετά. Ξανά νεράκι για να το βοηθήσουμε να ξεπερίσει. Νεράκι και στη φωτιά. Να γίνει χλιαρό. Δεν θα το βράσω. Δεν θα το βράσεις τώρα. Όχι. Κάνε. Σήμερα δεν θα το βράσω. Ωραία. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Άναψε το να βράσει. Ανάβουμε τη φωτιά μας, φίλες μου, και περιμένουμε να γίνει χλιαρό και θα το σβήσω. Και θα το αφήσεις εδώ μέσα στο χλιαρό νερό μέχρι το απόγευμα. Ναι. Εντάξει. Τώρα το περιμένουμε να βράσει ελαφρώς το νερό μας, να γίνει χλιαρό. Δηλαδή να βράσει μέχρι περίπου τους 40 βαθμούς. Να το ανέχετε το δάχτυλό μας. Θα το βράσουμε. Απλώς να γίνει χλιαρό. Εντάξει. Να το βοηθήσουμε να ξεπικρίσει. Χλιαρό. Έγινε χλιαρό. Ναι, χλιαρό. Αν έχετε το δάχτυλο σου. Ωραία, θα σβήσεις τώρα τη φλόγα. Χλιαρό και πάει να βράσει. Όχι να είναι και τέλεια χλιαρό, κρύο. Αλλά να το ανέχετε το δάχτυλο σου. Άντε. Κλείνομαι και το αφήνουμε μέχρι το απόγευμα, φίλες μου. Συνεχίζουμε, Λίζα. Άντε μάνα μου, συνεχίζουμε απόγευμα και θα αλλάξουμε το νερό σήμερα για δεύτερη φορά. Όχι, έχει το χρώμα του. Χρωματίζεται πάλι, Βέβαια. Άρα ακόμα βγάζει πικράδα. Το δε. Ναι. Μάλιστα. Ξεπλένω. Και πάει πίσω στην κατσαρόλα. Πάει πίσω στην κατσαρόλα, φίλες μου και φίλοι μου αγαπημένοι, γιατί έχει και άντρες που ασχολούνται. Έχουν αυξηθεί τώρα οι άντρες Ναι. που παρακολουθούν. Είναι στο 25% οι άντρες. Θα βάλω κρύο νερό, φίλες μου και φίλοι μου, όπως έχω πει και προηγουμένως, διότι παραπονιούνται κάποιοι ότι παρακολουθούμε στους άντρες. Okay. Και ωραία. Πάει. Και πάει να ξαναβράσει ελαφρώς. Χλιαρό. Και το Μόλις είναι αφήνουμε. χλιαρό θα το σβήσεις. Θα το σβήσω και θα το αφήσουμε για αύριο. Έχει γίνει χλιαρό, Λίζα. Χλιαρό. Σβήνω το, φίλες μου. Και το αφήνω μέχρι αύριο μέσα στο νερό. Μέχρι αύριο το πρωί. Τούτη είναι η δεύτερη μέρα. Πάμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, συνεχίζουμε τρίτη μέρα. Ήταν να πω νεραντζάκι. Έχω και πάρα πολλά ωραίο νεραντζάκι. Ωραία, τι κάνουμε τώρα. Τώρα είναι η τρίτη μέρα. Εγώ δοκίμασα από τη φλούδα και μου έχει ξεπικρίσει. Έκοψες ένα κομμάτι και το γεύτηκες. Ναι. Τώρα είναι Φεβράρης. Μέσα του Φεβράρι. Ακριβώς. Αν θα το κάνετε πιο νωρίς, πιθανόν να χρειαστεί να επαναλάβετε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, ακόμη μια φορά να αλλάξετε το νερό. Και ο καθένας θα το δοκιμάσει και όταν δει ότι έχει ξεπικρίσει, θα προχωρήσει στο στάδιο που θα προχωρήσουμε τώρα. Ακριβώς. Εμένα εξεπίκρισε και τώρα θα το ρίξω στο σουρωτήρι μου. Έτσι είναι, και το κυτρόμυλο έτσι είναι, το χρώμα του. Ακόμα βγάλει. Θα αλλάξω κατσαρόλα, φίλες μου, εδώ την πιο μεγάλη, να έχω την ευρυχωρία μου. Θα του βάλω και 1-2 κουταλιές λεμονάκι. Χυμό λεμονιού. Ναι, το σφίγγι του αφήνει ωραίο. Θα βάλω το νερό μου να το καλύψει. Και πάει στη φωτιά για ψήσιμο τώρα. Η μαγειρική δεν είναι ακριβώς ότι μας πούσει, πρέπει να βάλουμε και τη λογική μας, τη γεύση μας, την όθρηση μας. Διότι τα υλικά διαφέρουν από φορά σε φορά.
Ακριβώς. Πρέπει να δουλεύουμε και με το μυαλό μας. Δεν πρέπει να είμαστε ρομπότ, ό,τι μας είπασαι. Τα δικά μας τα υλικά μπορεί να είναι διαφορετικά κάπως σε ωριμότητα, σε υγρασία. Οπότε τώρα θα περιμένουμε να κοχλάσει το νερό, να συνεχίσει να βράζει και να το δει να πέφτει από το βελόνι. Ναι, να δοκιμάσουμε, να δείτε τη διαδικασία. Ώρα καλή, ώρα χρυσή και πάμε προς το τέλος. Αρχίσα φίλες μου και φίλοι μου και κοχλάζουν. Πέσες ώρα. Έπιασαμε την ώρα και θα σας πούμε πόσα λεπτά περίπου τούτα. Αλλά είπαμε η χρόνη είναι σχετική. Έχουν περάσει 7 λεπτά που κοχλάζει το νερό μας. Ακόμα θέλω εσύ. Ακόμα είναι στεκάμενο. Ναι, περίπου. Ωραία, να περιμένουμε. Θα τα κάνουμε και λιώμα, να έχουν ένα κράτημα. Όχι να το πιάνει, το βάζεις στο στόμα σου και να λιώνει. Είναι ωραία αίσθηση, αλλά ούτε και να είναι σκληρό. Τι λέει, καλό. Μπορεί να μπει ζάχαρη, σφίγγει κιόλας, α. Εμένα έχουμε και εδώ διαρρέλιζε. Ένα στέκει πάνω στο βελόνι. Άμα πέφτει που το βελάνι και η θεία σπασία στην Πάφο, αυτά μου έλεγε. Άμα πέφτει από το βελόνι είναι έτοιμο. Άντε, σβήνουμε τη φλόγα. Επήρε μας 12 λεπτά, 12-13 λεπτά. Δεν έχουν τόση σημασία οι χρόνοι. Σημασία έχει να δείτε τις ενδείξεις σε κάθε στάδιο ότι είναι οι γιορτές. Μπράβο, αυτό. Να ξεπικρίσει πρώτα το φρούτο, μετά να ψηθεί και μετά να μπει η ανάλογη ζάχαρη και να γίνει το κατάλληλο δέσιμο του σιροπιού. Σε όλους. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε. Να είστε καλά. Το να βαρυψηθεί είναι χειρότερο που να είστε κάμενο. Σβήσαμε τη φλόγα, δεν είστε εκεί με τίποτε. Τώρα φίλες μου θα το βγάλω έτσι με το νερό του, δεν το στραγγώ ιδιαίτερα. Είδες που ευκάλε χρώμα τώρα ιδιαίτερο. Ναι. Ναι. Είδες το. Έχει ξεπικρίσει, έχει ψηθεί. Μια χαρά. Τώρα φίλες μου. Βγαίνουν και από την οδοντογλυφίδα, είναι εύκολο. Πάει έτσι ζεστούλικο, το βγάζω όπως και είναι με τα δύο από και με τα ζουμιά του, το στραγγίζω έτσι όπως είναι τώρα. Απλώς βρεμένο. Βρεμένο, ναι. Εμένα είναι 50 κομμάτια. Βάζουμε τη ζάχαρη έτσι περιμετρικά παντού, έτσι. Κανέναν αρωματικό δεν βάλουμε. Στο γλυκό τούτο. Στο γλυκό. Τσίνες που το έκαναν χωρίς να μετρούν. Έλεγαν να καλυφθεί όλο το γλυκό από πάνω με ζάχαρη, να με φαίνεται. Εμάς καλύφθηκε, δεν καλύφθηκε. Επιένει μία η συσκευασία. Τώρα είναι να περισσέψει λίγο το σιρόπι. Όχι, μα τούτα τα σιρόπια χρησιμοποιούμε τα. Ναι. Τελικά πόσο ζάχαρη βάλαμε? Βάλαμε 1250 γραμμάρια. Μία συσκευασία και 250 γραμμάρια. Επομένως, είναι 1 κιλό μία συσκευασία και ένα φλιτζάνι για εκείνες που θα ζυγίζουν. Και τώρα θα του ρίξω. Θα του προσθέσουμε Και νεράκι. Κρύο νεράκι, 300 γραμμάρια, δηλαδή 1,5 ποτήρι, 300 ml. Και θα τα αφήσουμε μερικές ώρες να λιώσει τη ζάχαρη. Ναι, να λιώσει τέλεια, έντια να λιώσει, αλλά να βγάλει τα υγρά του το περγαμόντο και περιμένουμε. Θα τα αφήσουμε εδώ μερικές ώρες και όταν λιώσει η ζάχαρη σχεδόν όλη θα προχωρήσουμε να δέσουμε το σιρόπι. Μετά από 2-3 ώρες. Είδες που έλειωσε σχεδόν, ναι. Ναι. Η ζάχαρη σχεδόν έλειωσε όλη. Επειδή ήταν και ζεστό, βοήθησε στο να λιώσει, ήταν ζεστό το γλυκό. Και το είχες ανακατέψει σε 1-2 φορές. Ναι. Και η ζάχαρη σχεδόν έλειωσε από κάτω, Μιχάλη, και το έχω ανάψει τώρα. Και το περιμένουμε. Ναι. Να διαλυθεί τέλεια η ζάχαρη, να μην την νιώθω. Τυλιχτήκαν ωραία, δεν είναι τα ωραία. Άμα τα σφιχτοτυλίξεις, δεν είναι το όμορφο σχήμα να έχουσει. Κρατήσαν το ωραία. Κατεύχουμε έτσι από κάτω. Είναι ωραίο γλυκάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Υδροδάτων. Άμα έχουμε περγαμόντο, μπορούμε να κάνουμε και τούτο το όμορφο το γλυκό που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε διάφορα παρασκευάσματα μας. Σε κρέμες, στη σαρλότα, στο Christmas cake, σε παντισπάνια το σιρόπι του. Εμπεταμέν που να μας τελειώσει τούτο φυλάωμετο. Δεν χρωματίζει. Όπως και το τρίμα. Ναι, από τη φλούδα. Από τη φλούδα.
Δηλαδή όλον αξιοποιείται βασικά. Σήμερα πρωί το ψήσαμε, μετά το έβαλα στη ζάχαρη με λίγο νερό, το αφήσαμε να διαλυθεί η ζάχαρη μας 2-3 ώρες περίπου και ακόμα πιο λίγο άμα δείτε ότι διαλύθηκε η ζάχαρη. Μπορούμε να το βράσουμε, να προχωρήσουμε για δέσιμο. Το δέσιμο. Τώρα το βράζουμε για να δέσει το σιρόπι. Το σιρόπι. Δεν θα το δέσω τώρα με ένα βράσιμο. Με ένα βράσιμο. Προτιμώ με 2 βρασίματα. Το απογευματάκι, όταν θα κρυώσει βέβαια. Το ξαναβράσεις. 4 με 5 λεπτά και θα συνεχίσουμε για να έχουμε περιθώριο να το δέσουμε και μετά. Να μην μας πήξει. Να μην μας βαρυδέσει. Ακριβώς. Έσβησες τη φλόγα. Έσβησα τη φλόγα και θα συνεχίσω το απόγευμα. Βασικά το έχω αφήσει 4 λεπτά. Εμένα τα γλυκά μου, φίλες και φίλοι μου, μπορεί να τα έχω και 8 χρόνια εκτός ψυγείου, στο κελάρι, σε σκοτεινό και δροσερό μέρος και να είναι διατηρημένα. Έχει φορές που τα άνοιξα και δεν τα βάλαμε στο ψυγείο και πάλι διατηρούνται. Δεν πρέπει να πιάνουμε γλυκό με βρεμένα κουτάλια ή πυρουνάκια. Που χρησιμοποιήσαμε. Ναι. Και θα μπει σε αποστηρωμένο βάζο. Το φούρνο. Στους 120 το βάλαμε σήμερα. Για κάπου 10-15 λεπτά. Ναι. Το περιμένουμε τώρα να κρυώσει και όταν κρυώσει θα το ξαναβράσουμε. Ναι. Μετά από μερικές ώρες είχαμε τη φλόγα για το τελικό δέσιμο. Οι χρόνοι δεν έχουν τόση σημασία όσο να δούμε τα σημάδια ότι το σιρόπι μας έδεσε σωστά. Ναι, διότι αν δεν το δέσουμε καλά θα ξυνήσει, αν το βαρυδέσουμε θα ζαχαρώσει. Μόλις κοχλάσει θα δούμε τη σταγόνα του σιροπιού να πέφτει αργά, η τελευταία, και να μην απλώνει στο πιατάκι. Θα βάλουμε το λεμονάκι μας και θα το σβήσουμε. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και να πάει στο βάζο. Ή χλιαρό και θα το βάλουμε στο βάζο μας. Δεν έχει δημιουργήσει αφρόν το γλυκό μας. Αν δημιουργούσε θα τον αφαιρούσαμε. Βέβαια, αν δημιουργήσει να το βγάλουμε. Άρα θα βάλουμε και 2 κουταλιές λεμόνι. Λεμόνι. Πάει τώρα στο τέλος. Είχαμε βάλει και σε κάποια άλλη φάση λεμόνι. Ναι, που το έβραζα για να ψηθεί. Πάλι του έβαλα λεμόνι. Έτοιμο. 2 λεπτά, φίλες μου πήρε. Τώρα έχουμε 2 λεπτά. Δεν θέλω να το βαρυδέσω. Ακόμα έκανε 1 λεπτό. Ακόμα έκανε 1 λεπτό. 3 λεπτά είναι έτοιμο. Εδώ Μιχάλη. Στέκει σταγόνα. Ζήνουμε τη φλόγα. Έλα. Στέκει σταγόνα, Μιχάλη. Φίλες μου, 4 λεπτά μου πήρε. Μετά από 4 λεπτά. Κόμπον και η τελευταία σταγόνα να πέφτει πολλά αργά. Βλέπεις, πολλά αργά. Βλέπεις την πόσο αργά. Και να στέκει πάνω στο χέρι. Τελειώσαμε. Βλέπεις το, Μιχάλη? Ναι, εντάξει. Σε λίγο να το βάλουμε στο βάζο. Όχι, να το αφήσουμε να είναι χλιαρό ή κρύο και θα το βάλουμε. Φίλοι και φίλες, έχει τελειώσει το γλυκό μας περγαμόντο. Ώρα να το βάλουμε στο βάζο και να το γευτούμε κιόλας, να το απολαύσουμε. Φτιάξτε το και εσείς. Απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν γραφτήκατε ήδη. Και να είστε καλά. Δώστε ένα like στο βίντεο για να το έχετε στα αγαπημένα σας και να το δείτε ξανά όταν θα το φτιάξετε. Πάει και το σιρόπι. Θέλουμε να τα καλύψει. Ναι. Έχουμε ένα αρκετό σιρόπι, όπως βλέπετε τα έχει καλύψει. Μια χαρά. Σιγεία φίλοι και φίλες. Ώρα για δοκιμή. Ωραίο. Είναι ωραιότατο. Μυρωδάτο. Ωραία ψημένο. Μυρωδάτο είναι όπως λες. Δεμένο τόσο όσο. Φίλες Άτε, μου. υγεία σου να είσαι καλά και με κάθε ευκαιρία να μας φτιάχνεις αυτά τα υπέροχα γλυκά του κουταλιού. Εντάξει, δεν θα φάμε πολλά. Τώρα τελευταίως αποφεύγουμε να τρώμε πολύ ζάχαρη. Ένα γλυκάκι θα φας, Μιχάλη. Ένα γλυκάκι μόνο. Και να τα βλέπεις ο κόσμος. Άμα μπεθυμίσει να τα κάνει και έχει τα υλικά, έχει τα φρούτα, να το κάνουσει. Like λοιπόν, μην ξεχάσετε, εγγραφή και προωθούμε τα βίντεο να τα δουν και άλλοι να μάθουν να τα φτιάχνουν. Κυρίως οι νέοι και οι νέες. Βέβαια. Με πολύ αγάπη για σας. Νηστίσιμα. Έχετε νηστείες, φίλες μου. Ένα γλυκάκι. Ήρθε ένας ξένος έκτακτα. Μπορείτε να τον κεράσετε. Κανένας δεν θα πει όχι σε έναν όμορφο, καλοδεμένο γλυκό. Διατηρείται χρόνια. Ακριβώς. Και εκτός ψυγείου και έτσι είναι εκεί διαθέσιμο ανά πάσα στιγμή. Στην υγεία σας. Ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα με πολύ αγάπη. Εμείς χαιρόμαστε που τα καταγράφουμε. Βέβαια. Φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς αυτόν το ξεχωριστό γλυκό του κουταλιού. Απολαύστε το.
Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν γραφτήκατε ήδη. Δώστε like στο βίντεο και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.